είναι η πιο δημοκρατική εκπομπή στη γη. Εμπρός. Καλησπέρα, εγώ είμαι. Ναι, εσείς. Από Καστοριά πάω. Ω, Καστοριανός. Πού είσαι, Καστοριανέ, γιατί άρχισε μια εβδομάδα. Όχι μια εβδομάδα, δεν βγάλατε Δεν πήρες τη Δευτέρα, ούτε την Παρασκευή. Τι περίμενες να κερδίσεις έτσι όπως κέρδισες. Έφυγες, Καστοριανέ, παρτιτζαπού και δρόμο. Ναι, εσύ. Πάμε στο τηλέφωνο. Από Καστοριά πάω. Ναι, Καλησπέρα, εγώ είμαι. εσύ. Από Καστοριά πάω. Α, καλώς το να. Ο ίδιος που παίρνει. Μπράβο. Λοιπόν, ήρθε η ώρα, παιδιά, η ώρα που περίμενα. Ήρθε η ώρα να κλάσετε κανένα αρχίδι. Πώς πήγατε χθες με την καμπάλα. Εκείνη η ώρα δεν ήρθε. Με την καμπάλα πώς πήγατε χθες. Ούτε Αρετόπουλο Σασόνι, ούτε κανένα. Τι έγινε εκεί πέρα, στη Στέπα. Να μιλάμε, να ακούει ο κόσμος, να καταλαβαίνει. Μόνο λόγια είναι αυτό. Με τον Τακώστα να παίξετε και να δείτε τι θα πάτε. Στο σχολείο δεν σε μάθανε να μιλάς ελληνικά. Στο σχολείο δεν σε μάθανε να μιλάς. Άντε γεια! Ρε, θα πάει πουτσα σύννεφο. Καλησπέρα. Γεια σου. Από Καστοριά πάω. Ω, καλά. Άντε γεια! Εσύ δεν ξαναπαίρνεις. Εσύ δεν ξαναπαίρνεις. Εμπρός. Ναι, ναι. Εσύ. Από Καστοριά πάω. Μας κάνατε. Άντε γεια! Έλα ρε μπουμπούνα. Άντε γεια ρε Παουτζή! Ρε Παουτζή! Άντε γεια ρε Παουτζή! Εμπρός. Από Καστοριά πάω. Άντε γεια! Εμπρός. Από Καστοριά πάω. Άντε γεια! Λοιπόν, ναι. Εσύ είσαι. Πάω από Καστοριά. Άντε γεια! Εσύ να πας ποτέ στο κοπί. Λοιπόν, ναι. Ναι. Εσείς. Από Καστοριά πάω. Άντε γεια! Καλησπέρα. Εγώ ναι. Άντε γεια! Όχι, δεν είσαι εσύ. Ο Παουτσής είναι. Ναι, δεν γι' αυτό το λέω. Άστο να ρε χρονιά. Όχι. Λοιπόν, ναι. Ο δικός σου. Από Καστοριά πάω. Δεν το καταλάβα. Πρωί. Έχετε τέλος. Σου είπα να πας. Σου είπα. Κάτι διάβασα για το χάτι συμμετέχει, απλήρωτο τον έχετε. Ναι, απλήρωτο. Για ποιον να λέει, κάτσε λίγο. Άστα τα πατήσω και να ακούσεις. Περιμένουμε τα μαύρα λεφτά του Σαββίδη να μας δώσει να τον πληρώσουμε. Γιατί ο Σαββίδης μόνο με μαύρα πληρώνει. Πήγε η Ιωσήνα στο Πόλο. Άντε γεια! Που θα κάνω και κουβέντα μαζί σου. Βλάκα πάω κτζή. Εγώ ναι. Καλώς το να! Ναι, έλα ρε. Έλα, για πες μας για τη Λία. Πες το ρώτα, θα απαντάει. Να πω. Δεν λέει τα δικά Να του. μιλήσω λίγο. Ναι, δεν λέει τα δικά του. Είσαι ο Πάοκτζής από την Καστοριά. Έλα να σου πω κάτι. Το παιχνίδι με τον Παναθηναϊκό, μπορείς να μου πεις πώς το πήρες. Με την αξία μου. Άντε γεια! Πάτα. Πάτα! Γαμώ! Κοιτάνα! Δεν χαμάζε! Θα μας στηρίξω εγώ στο κεφάλι, γαμώ το